δύο, κυρίες και κύριοι, είναι τα σοβαρότερα θέματα που απασχολούν αυτή τη στιγμή τον Εύρο. Οι καταστροφές από την κακοκαιρία και φυσικά η επέκταση του ΚΙΤ φυλακίου. Θα τα συζητήσουμε αμέσως τώρα με τον βουλευτή Εύρου της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Αναστάσιο Δημοσχάκη, τον οποίο θα συναντήσουμε μέσω Skype. Κύριε Δημοσχάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές και ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να επικοινωνήσω μαζί σας και μαζί με όλον τον κόσμο του Εύρου. Κύριε Δημοσχάκη, το Σαββατοκύριακο ήσασταν στον Εύρο, περιοδεύσατε στις πληγήσεις περιοχές και μάλιστα όλα αυτά που είδατε και καταλάβατε ότι συμβαίνουν, τα οποία θα μας πείτε κι εσείς, γιατί το μέλλον είναι μπροστά και το θέμα είναι τι θα γίνει για να μην ξαναγίνουν όλα αυτά, τα μεταφέρατε και στην Διακομματική Επιτροπή. Κατά τη διάρκεια του ακραίου καιρικού φαινομένου, ήμουν σε επαφή και αποτελούσα τον σύνδεσμο μεταξύ των δημάρχων και των λοιπόν παραγόντων της περιοχής με τους αρμοδίους υπουργούς. Ταυτόχρονα και με ενημέρωναν και ενημέρωνα. Mm-hmm. Στη συνέχεια, φτάνοντας το Σάββατο το πρωί στην Αλεξανδρούπολη, έκανα ένα οδηπορικό γρήγορο σε όλους τους οικισμούς που υπέστησαν ζημιές από τα ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως το αεροδρόμιο, τα λουτρά, όπως ο Πόρος, οι Φέρες, η ΙΤΕΑ, μαζί με τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης και με τους συνεργάτες του. Οι ζημιές πράγματι ήταν ανυπολόγιστες σε κατοικίες, σε οχήματα, σε γεωργικά μηχανήματα, σε αποθήκες, σε επιχειρήσεις, σε καλλιέργειες. Στη συνέχεια το απόγευμα βρέθηκα στην περιφέρεια του Σουφλίου και επισκεφθήκαμε με τον Δήμαρχο τον Παναγιώτη τον Καλακίκο, τη Λυκόφη, το Πρωτοκλήσι και κυρίως το Μικρό Δέριο. Mm-hmm. Διαπιστώσαμε ίδιες καταστροφές, ακόμα και πολύ μεγαλύτερες, κυρίως στο Μικρό Δέριο. Mm-hmm. Επικοινωνήσαμε με τον Υπουργό Εσωτερικών από το Μικρό Δέριο. Μίλησα μαζί του με τον κύριο Μάκη Βορύδη. Στη συνέχεια ενημέρωσε και με τη σειρά του τον ενημέρωσε και ο Δήμαρχος της πόλης. Και την Κυριακή επισκέφθηκα την περιφέρεια του Δημοτήχου και της Ορεστιάδος. Πάλι με τον Αντιδήμαρχο του Δημοτήχου λόγω του ότι εκολλείεται ο τοπικός δήμαρχος. Mm-hmm. Και φυσικά και με τον Βασίλη Μαυρίδη στην περιφέρειά του και κυρίως οι ζημιές είναι σε γεωργικές καλλιέργειες. Εκείνο το οποίο διαπίστωσα ήταν ότι οι ζημιές ήταν καθολικές στο Μικρό Δέριο και σε ό,τι αφορά την περιφέρεια του Δημοτήχου και στις υποδομές, δηλαδή του Σουφλίου, και στις υποδομές ακριβώς στον άξονα Μεταξάδων Αυδέλας Πολιάς Αλεποχωρίου. Μεταξάδες περιοχή, ναι. Μεταξάδες περιοχή, ναι. Και φυσικά και κατά μήκος του Ερυθροποτάμου, έθεν και έθεν αυτού, κυρίως σε καλλιέργειες και σε υποδομές όπως των μηχανημάτων της άρδευσης και αποστράγγισης. Ναι. Εκείνο το οποίο όμως διαπίστωσα ήταν ότι οι ζημιές ήταν καθολικές και βιβλικές στη διαδρομή που προείπα. Ναι. Και όλον το μυαλό και στην σύσκεψη εκεί που επακολούθησε πήγε ότι έρχονται τα νερά του Ερυθροποτάμου από τη γειτονική Βουλγαρία. Όμως αφήσαμε ένα κενό διότι δεν γνωρίζαμε και την δεδαλώδη διαδρομή του Ερυθροποτάμου από που πηγάζει και όχι μόνο. Mm-hmm. Και διαπιστώσαμε πλέον και με τους συνεργάτες μου που κάθισα στη συνέχεια, διαπιστώσαμε ότι ο Ερυθροπόταμος είναι ελληνικός ποταμός. Δεν πηγάζει δηλαδή από τη Βουλγαρία. Δεν πηγάζει από τη Βουλγαρία, πηγάζει από το Μεγάλο Δέριο, από τον ορεινό όγκο του Σουφλίου, από το Μικρό Δέριο, ακολουθεί μία πολυδεδαλώδη διαδρομή στον ορεινό όγκο, αποτελεί και το ποτάμιο και σύνορο μεταξύ των δύο χωρών, αλλά χωρίς να μπαίνει στην εδαφική αρμοδιότητα της γειτονικής Βουλγαρίας και ακολουθεί από το Αλεποχώρη την διαδρομή τη γνωστή και εκβάλλει στον ποταμό Εύρο. Mm-hmm.
Συνεπώς οι ζημιές που έχουν σχέση όπως η αρχή των συγκοινωνών των δοχείων. Στο μικρό δέρο η μεγαλύτερη ζημιά, αν ληφθεί υπόψη ότι καταστράφηκε το 70%, το 70% των κατοικιών, διότι έφτασε τον όρο σχεδόν μέχρι πάνω στα κεραμίδια. Και φυσικά οι ζημιές ήταν ανυπολόγιστες στις υποδομές που προείπα στο ύψος των Μεταξάδων και κυρίως των δύο οικισμών Αυδέλας και Πολιάς. Συνεπώς, αυτή τη στιγμή τίθεται και ένα θέμα πέραν των αποζημιώσεων που έχω ζητήσει μέσα από την επίκαιρη, μέσα από την γραπτή ερώτηση προς τους 5 συναρμοδίους υπουργούς για τις ζημιές που περιέγραψα στην εισήγησή μου. Τίθεται και ένα θέμα πολύ σημαντικό. Μία μεγάλη υποδομή, ένα όνειρο πολλών δεκαετιών και όραμα της περιοχής, το φράγμα του Δερίου. Ναι. Και μάλιστα υπάρχει ένα άλλο φράγμα από την άλλη πλευρά, αντίστοιχο προς τον Νότιο Εύρο, και το φράγμα της Μάλθειας. Αυτά ήδη έχουν δρομολογηθεί κατά το παρελθόν, έχουν γίνει μελέτες, έχουν ολοκληρωθεί σχεδόν, και γι' αυτό και εμείς το έχουμε συμπεριλάβει στο πλαίσιο της πρότασής μας προς την Διακομματική Επιτροπή. Μάλιστα αυτά τα έργα να γίνουν, αν είναι εφικτό, μέσα από το Ταμείο Ανάκαμψης, διότι το γνωστό και σε ό,τι αφορά την αποκατάσταση, το οποίο θα δώσει ένα σημαντικό πλεονέκτημα στο βόρειο και στο κεντρικό Εύρο και στο νότιο. Διότι εάν γίνει ένα φράγμα, σίγουρα μιλάμε όχι μόνο για προστασία των περιοχών, αλλά μιλάμε ότι θα γίνουν και κάποιες δραστηριότητες. Θα ανακάμψει και η οικονομία της περιοχής εκεί. Γιατί τα φράγματα είναι οικονομική ανάπτυξη για κάποιες περιοχές. Είναι έτσι. Οικονομική ανάπτυξη, και πιστεύω ότι θα επιμείνουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και μάλιστα προσεχώς ήδη ετοιμάζω επίκαιρη ερώτηση και φέρνω το θέμα στην Ολομέλεια. Πέραν των προτάσεων μου στην Διακομματική Επιτροπή, ήδη έχω ενημερώσει τον Υπουργό Εσωτερικών, ήδη έχω ενημερώσει τον Υπουργό Υποδομών, και μάλιστα αναμένεται και σύντομα να έχω και μία συνάντηση μαζί με τον τελευταίο και με τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, διότι έχω την Πέμπτη στις 12 η ώρα στο γραφείο του και μάλιστα θα το επιδώσω και σχετικό ενημερωτικό σημείωμα. Και πιστεύω ότι αυτό το φράγμα, αν θα γίνει, θα ελεγχθούν απόλυτα οι υδάτινοι όγκοι και δεν θα μετεξελίσσεται κατά καιρούς ο ερυθροπόταμος σε κατάρα της περιοχής, προκαλώντας ζημιές οι οποίες είναι πραγματικά βιβλικές σε ορισμένες περιόδους. Μάλιστα. Σίγουρα θα το παρακολουθήσουμε. Αφού θα φτάσει και στην Ολομέλεια, θα έχουμε και μια ξεκάθαρη απάντηση, κύριε Δημοσχάκη. Αλλά σήμερα είχατε συνάντηση και με τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου. Το δεύτερο μεγάλο ζήτημα που ταλανίζει και καίει το νόμο Εύρου, η επέκταση του κιτ φυλακίου, η νέα δομή, σύμφωνα με τον κύριο Μηταράκη, που φαινόταν μέχρι τελευταία να μην αλλάζει γνώμη τελικά. Θα άλλαξε γνώμη, καταφέρατε να του αλλάξετε γνώμη? Πώς αντιλήφθηκε το όλο κλίμα τελικά, καταλαβαίνει τι συμβαίνει στον Εύρο και ποιο είναι το κλίμα αυτή τη στιγμή? Χθες και σήμερα είχαμε μία συνάντηση, οι κυβερνητικοί βουλευτές, με τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου, τον κύριο Νότι Μηταράκη, στα γραφεία της Βουλής των Ελλήνων. Και μάλιστα σε αυτήν τη διαδικασία ανταλλάξαμε τις απόψεις μας σε συνέχεια της επίσκεψης που πραγματοποίησα στο Υπουργείο Μετανάστευσης πριν από περίπου 10 μέρες, και επισκέφτηκα και τον ίδιο και την υφυπουργό, την νέα υφυπουργό, με την ανάληψη των καθηκόντων της, αλλά και τον Γενικό Γραμματέα. Επίσης συμμετείχαμε στο πλαίσιο της τηλεδιάσκεψης που οργάνωσε ο ίδιος, καθώς επίσης και στην αντίστοιχη που οργάνωσε ο Δήμαρχος Οριστεάδος, και συμμετείχαν όλοι οι θεσμικοί παράγοντες του νόμου. Μέσα από αυτήν τη διαδικασία μπορέσαμε να δώσουμε να δώσουμε την όλη εικόνα που επικρατεί στον Εύρο. Να μεταφέρουμε το κλίμα, να μεταφέρουμε τις αγωνίες,
να μεταφέρουμε την αγάπη και το σεβασμό που έχουμε στην γενέτειρά μας, που είμαστε πλησίον των συνόρων και μάλιστα μεγαλωμένοι από παππούδες και γονείς με πολλές ιστορίες και μάλιστα ιστορίες οι οποίες είναι ηρωικές για τις οικογένειές μας. Και πιστεύω ότι αυτό το κλίμα το μεταφέραμε. Το δώσαμε στον Υπουργό να αντιληφθεί το μέγεθος του προβλήματος και έσκυψε στο πρόβλημα ή άκουσε με προσοχή και ζητήσαμε από τον Υπουργό να συντελέσει ως εκ του αξιώματος και ως εκ της αποστολής του την ισχυροποίηση των τμήματων συνοριακής φύλαξης, τον εξυγχρονισμό αυτών, την βελτίωση των αποδομών, διότι ως γνωστόν ο νομός Εύρου έχει 7 τμήματα συνοριακής φύλαξης με πολύ προσωπικό στελεχειακό δυναμικό και μάλιστα προσεχώς θα ενισχυθούν έτσι περισσότερο με 600 άτομα. Και έχουμε και ένα κέντρο επιχειρήσεων στη Νέα Βίσα το οποίο μας φέρνει εικόνα από όλα τα σημεία της σύνοριογραμμής μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας και αντελήφθη ο Υπουργός αυτή την αγωνία μας και ήδη θα ξεκινήσει εντός των ημερών συζητήσεις και συσκέψεις μαζί με όλους τους θεσμικούς παράγοντες προκειμένου να αποτελέσει το Υπουργείο του βραχίωνα θωράκισης έτι περισσότερο των συνόρων σε ό,τι αφορά την αποτροπή της παραβίασης αυτών. Το θέμα είναι ότι σύμφωνα με το Μεταράκη η θωράκιση με τον Υπουργό γίνεται με την νέα δομή 1.500 ατόμων. Συνεχίζει να το πιστεύει αυτό και να το υποστηρίζει. Εμείς μεταφέραμε το κλίμα αυτό που οφείλαμε ως βουλευτές του νομού με πολύ προσοχή, με πολύ σεβασμό και στον Υπουργό και στην αποστολή του και κατενόησε τα προβλήματα και γνωρίζει τη διαφορά που υπάρχουν μεταξύ των νομών και των ακριτικών περιοχών. Κατενόησε τις ιδιαιτερότητες. Είναι ένα άτομο το οποίο αναγνωρίζει και ο ίδιος τα λάθη του. Νομίζω ότι ήταν ειλικρινής και εμείς μαζί του. Το είδε, δηλαδή, λέτε, κύριε Δημοσχάκη, ότι το είδε σαν λάθος την απόφαση την οποία πήρε. Πιστεύω αρχίζει έναν κύκλο διαβουλεύσεων και ο κύκλος αυτός που θα ολοκληρωθεί θα είναι υπαλλακτικός, θα είναι πραγματικά το αποτέλεσμα, εκτιμώ ότι θα είναι καλό για τον τόπο μας. Θέλω να έχετε εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση αυτήν την οποία καθοδηγεί ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης. Εκεί όπου ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός μας και Πρόεδρός μας, στο Μάρτι μήνα, με τη δική του πολιτική απόφαση και με τη δική του συμβουλή στα επιχειρησιακά, μέσα από το ενιαίο δόγμα ασφάλειας και άμυνας, πετύχαμε τη μεταπολεμική νίκη. Και αυτό το πλεονέκτημα και αυτό το κεκτημένο δεν το εγκαταλείπει ο Πρωθυπουργός. Κύριε Δημοσχάκη, θέλω να μου πείτε λίγο αν φάνηκε ο κύριος Μηταράκης θετικός στο να ξανασυζητήσει το θέμα, τουλάχιστον βεβαίως, αυτό. Και μιλήσατε προηγουμένως ότι κατανόησε ότι έγινε κάποιο λάθος, ότι γίνονται και λάθη. Λοιπόν, ο ίδιος το θεώρησε ως λάθος, δηλαδή η ανάρτηση αυτή στο διάβια και η απόφαση αυτή που πάρθηκε. Θέλω να γυρίσουμε σελίδα. Ναι. Το συμφέρον του τόπου είναι αυτό. Σήμερα ξεκίνησε μια καινούργια περίοδος. Συνεχίζεται η διαβούλευση και με τους λοιπούς παράγοντες, με τους Μητροπολίτες μας, τους δύο Μητροπολίτες μας, μαζί με τους Δημάρχους μας, μαζί με τον Περιφερειάρχη και τους Αντιπεριφερειάρχες χωρικούς και θεματικούς. Θα βρεθεί η λύση η οποία θα ικανοποιεί πλήρως τους ευρύτες και θα είναι υπερήφανη για αυτή την κυβέρνηση και για αυτόν τον Πρωθυπουργό.
Αυτό περιμέναμε να ακούσουμε πραγματικά, κύριε Δημοσχάκη. Αυτό είναι το ευχάριστο μήνυμα το οποίο μας μεταφέρεται από την επαφή που είχατε με τον Υπουργό. Δεν ξέρω αν τελικά θα καταφέρει να ανέβει, αν τελικά οι επαφές αυτές θα γίνουν μέσω τηλεδιάσκεψης. Είχατε κάποια ενημέρωση, κύριε Δημοσχάκη, και να κλείσουμε με αυτό. Είναι θέμα δικό του. Έχει αναλάβει, έχει ήδη ξεκινήσει τη διαδικασία της διαβούλευσης και στη συνέχεια θα διαβουλευτεί και με τους συναρμοδίους υπουργούς και θα βρεθούν λύσεις οι οποίες θα ικανοποιούν και θα ισχυροποιούν τη φρούρηση του Εύρου, τη φρούρηση των κατοίκων αυτού, των περιουσιακών μας στοιχείων, των κατοικιών μας, και θα έχουμε πλήρως αποστηρωμένα σύνορα, διότι τα μέτρα τεχνικής, φυσικής, ηλεκτρονικής, ηλεκτρικής προστασίας και από αέρος κατόπτευση της σύνορογραμμής θα είναι τόσο πλήρη που δεν θα αφήνουν περιθώρια να μπορέσει κανείς να τα παραβιάσει. Και αν θα τα παραβιάσει θα έχει μπροστά του την ελληνική αστυνομία, τα τμήματα συνοριακής φύλαξης και την εφαρμογή του νόμου στο ακέραιο. Έτσι, αυτό είναι και το θέλημα των Ευρυτών. Κύριε Δημοσχάκη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτήν τη συζήτηση και τις ευχάρισες, θα έλεγα, ειδήσεις που μας δώσατε. Καλό βράδυ να έχετε, κύριε Δημοσχάκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλή αυριανή. Όλα καλά στον Εύρο. Να είστε καλά.